Hello guys, αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο κανάλι. Θα παίξουμε Minecraft Horror. Έχω βάλει κάποια mods που θα κάνει μια horror εμπειρία. Οπότε δεν λέω άλλα. Πάμε να φτιάξουμε ένα νέο κόσμο και ξεκινάμε μέσα. Οκ, έχουμε μπει και πάμε να ξεκινήσουμε από τα βασικά. Αρχικά να κατεβώ λίγο κάτω, γιατί δεν βλέπω και το πάτωμα. Αυτό δεν θα πάει καθόλου καλά. Οκ. Δεν θα πάει αυτό καθόλου καλά. Και... δεν θα αναπτύσσει. Οκ. Πάει πάρα πολύ ωραία ήδη. Τέλεια ρε. Ωραία. Επίσης τι είναι αυτά τα πράγματα. Είναι... Amos Book. Να βρω ένα χωριό. Να πάρω έναν σταυρό. Να πάω βαθιά μέσα στα mineshaft. Να βρω έναν Billy. Και να πάω σε να βρω τον Jane στο mansion. Δεν έχω ιδέα. Τέλος πάντων. Έχω ένα totem. Και μια βιντεοκασέτα. Δεν ξέρω τι κάνουν αυτά. Θα μπω λίγο στο map. Τι είναι αυτό? Που έχω σπονάρει. Ακραίο. Οκ, οπότε θα πάμε προς τα εκεί πέρα. Που είναι προς τα... εκεί. Relax, οκ. Θα πάρουμε λίγο φαγητό για να επιβιώσουμε όλα τα τέρατα. Ωραία πάει αυτό. Οκ. Δεν βρήκαμε κάτι πολύ χρήσιμο. Βρήκαμε κάτι... λίγο φαγητό, λίγο emeralds και λίγο gold. Και άλλο structure. Οκ. Και εδώ πέρα κι άλλο structure. Bro, πόσα structure έχει? Κι άλλα structures. Αυτό δεν είναι καλό. Αυτό δεν είναι καθόλου καλό. Crafting table. Αυτό δεν είναι καλό. Όπα ρε. Τι έχει προς τα πάνω? Κι άλλα. Iron sword. Πολύ τυχερός μέχρι τώρα. Γιατί έγινε ξαφνικά βράδυ. Τι γίνεται ρε? Δεν βλέπω τίποτα. Αρχικά θα βάλω να γίνεται λίγο φαγητό. Εδώ. Δεν παίζει να βγω τώρα έξω.
Οπότε φτιάχνω μια πίκαξ και θα μαζέψω. Αυτό εδώ πέρα τι είναι? Blast furnace, οκ. Κλείνω. Το κλείνω. Αχ, please όχι να πεθάνω, ρε φίλε. Please να μην πεθάνω από τώρα, please. Τώρα κόλλησε. Παίρνω και αυτά και κατεβαίνω κάτω. Έχει και ένα κανονικό furnace, το τσιμπάω και αυτό. Και θα σκυπάρω μέχρι το πρωί. Τι ήταν αυτό? Καθόμουν εδώ πέρα και περίμενα μέχρι το πρωί. Και απλά ακούω κάτι βήματα και δεν... Αυτά εδώ πέρα ήταν πριν. Θα σας δείξω άμα ήταν πριν, αλλά εγώ τώρα δεν ξέρω άμα αυτά ήταν σπασμένα. Οκ. Οκ. Δεν περιμένω άλλο. Βγαίνω έξω. Ω, φαγητό. Πέρα. Και νομίζω safe θα είναι να πάω εδώ πέρα μέσα σε αυτό το κτίριο. Τι γίνεται? Τι γίνεται? Μπρο, είναι και βράδυ, δεν βλέπω τίποτα. Α, οπα. Ένα κάτι... Τι να... Τι είναι αυτό? Όχι. Πού είμαι, μη μου πεταχτεί κάτι, please. Βλέπω τίποτα εδώ. Πώς? Τι κλείνει? Άνοιξε. Please να μου πεταχτεί κάτι. Μην μου πεταχτείς κάτι, please. Ω. Τι έχει εδώ μέσα, ρε? Ένα monitor. Το monitor θα το πάρω. Το πήρα. Το έσπασα. Τι κάνω? Φεύγω. Δεν βλέπω και τίποτα. Α. Μπαίνω πάλι μέσα, Ήταν αυτά τα βήματα. Δεν ήταν δικά μου αυτά. Λέω να φτιάξω torch. Και επιτέλους τρεμπερό βλέπω. Και σταμάτησε και εκεί μουσική. Αυτά δεν τα πέταξα εγώ. Θέλω λίγο να τσιλάρει ότι είναι εδώ πέρα, δεν ξέρω, όπα ρε, δεν τους είδα πριν. Πάμε να εξερευνήσουμε τι έχει.
Τι ήταν. Τι ήταν αυτό. Τι είναι αυτό. Πάρω το smithing table για πιο μετά. Να μου πούσουν έτσι. Εδώ πέρα γιατί μπορώ να μπω μέσα. Τέλος πάντων. Εδώ πέρα, έχω ξαναμπήκα εδώ πέρα. Weakness potion. Μείον 4 attack damage. Οκ. Έχει εδώ πέρα κάτι πράγματα που θα είναι βοηθητικά στη συνέχεια. Βέβαια δεν είμαι και πολύ καλός στο redstone. Οπότε... ναι, δεν ξέρω. Οπότε δεν ξέρω αλλά... Τι? Από πού έφαγα damage? Από πού έφαγα damage? Πάλι αυτή η βλακεία ρε μπρο. Τι είναι αυτό? Τι είναι όλα αυτά? Diamond! Ακραίο. Δεν είναι αστείο, δεν είναι αστείο, σταματήστε το αυτό. Τι γίνεται? Εδώ πέρα τι έχει? Feather falling. 5 ή 6 είναι αυτό, δεν ξέρω τι είναι. Έχει wheat, gunpowder και saddle. Οπότε, ναι. Νομίζω ότι τα έχω βρει όλα τα δωμάτια εκτός από εδώ πέρα. Βοηθάω να αυτό τώρα. Γιατί τις βάλανε εδώ μέσα. Οκ. Ναι. Νομίζω έχει ξημερώσει. Τι είναι αυτό? Τι? Τι ήταν αυτό στο chat? Πώς δεν το είδα αυτό? Πώς δεν το είδα αυτό? Πώς δεν το είδα? Είναι τεράστιο. Hello? Να σου... Σταμάτησε. Ωραία πάει αυτό, Ναι, τέλεια. Θέλω ένα stone cutter. Τι να στο τέλος. Τι ήταν... Ήταν αυτά. Όχι, δεν θέλω. Τι να πετάξω τώρα εγώ, τι να πετάξω? Πετάξω το observer. Δεν χρειάζομαι τώρα observer. Τίποτα. Ναι, αυτό έπαθες εδώ τι είναι. Αυτό εδώ. Απλά ανεβαίνεις πάνω. Και πεινάω, ωραία. Βάζω λίγο το φαγητό μου. Και ξεκινάμε να ανεβαίνουμε πάνω. Κάτσε εγώ τώρα λιγάκι να φτιάξω το inventory μου.
Έφτιαχνα το inventory μου και άκουσα κάτι βήματα. Τώρα δεν ξέρω. Ρε, να τελειώνετε με τα sound σας. Τι sound είναι αυτά? Αου. Αου. Ωραία, ανεβαίνω λίγο με blocks. Ωραία. Δεν θα πάει καθόλου καλά αυτό. Αου. Να φάω. Ω, αυτό βάρες τόσο κοντά. Οκ. Bro. Δεν είμαι και πολύ καλός στο parkour και σε όλα αυτά. Και εδώ πέρα, τέλεια, πάει κατευθείαν πάνω, δεν χρειάζεται άλλο. Ανεβαίνω. End portal combos. Όχι, please, όχι, please. Γιατί πετάει? Στιά μου. Λόμαξα. Τώρα με βλέπεις, τώρα δεν με βλέπεις. Τώρα δεν σε βλέπω εγώ. Ωραία, πάει αυτό. Iron, που θα μας φανεί αρκετά χρήσιμο στη συνέχεια. Ender Bell. Okay. Τα bricks. Ναι, τι ήταν αυτό, δεν ξέρω. Empty map. Για τα bones και combos. Θέλω, γιατί για αυτό το βιβλίο πρέπει να βρούμε ένα... Θα βάλω το combos εδώ. Θέλω να βάλω το steak. Είναι προς τα εκεί. Okay. Ναι. Οκ. Θέλω να βρω... Να, από εκεί πέρα δεν πάμε. Θέλω να βρω κανένα... Sheep. Να ψάξω κανένα κρεβάτι. Για να κάνω respawn point. Τα pressure plates αυτά, όσο θέλω. Δεν θέλω να τα πατάω και εύβολη. Αλλά... Οκ, θα προσπαθήσω να μην τα πατήσω. Οκ. Και τα withered roses θα μου πατήσω. Γιατί θα πεθάνω. Καλύτερα να πάω στα μέσα. Να σου... Τρέχα. Τρέχα. Οκ. Κάπου εδώ θα κλείσω αυτό το βίντεο. Ναι, κάτσε να βάλω το torch να με βλέπετε. Κάπου εδώ θα κλείσω αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε μια εγγραφή, κάντε ένα like και τα λέμε στο επόμενο.